Παραδοσιακά πέτρινα σπίτια, στενά πλακόστρωτα σοκάκια και ιστορικές εκκλησίες είναι οι πρώτες εικόνες που μας έρχονται στο μυαλό όταν ακούμε για την Αράχοβα. Δεν είναι τυχαίο πως θεωρείται η αρχόντισσα του Παρνασσού, αφού απλώνεται με μεγαλοπρέπεια στις νότιες πλαγιές του βουνού, στολίζοντας τον νομό Βιωτίας. Τα τελευταία χρόνια, η Αράχοβα έχει μετατραπεί στον ιδανικό προορισμό για μια μίνι απόδραση από την Αθήνα. Με ποικιλία σε ξενοδοχεία και ξενώνες, μπορεί να καλύψει κάθε γούστο και επιθυμία. Μια αξέχαστη εμπειρία διαμονής θα ζήσουν όσοι επισκέπτες επιλέξουν το Sessi Suites, όπου πολυτέλεια και ηρεμία γίνονται ένα στα κομψά του δωμάτια με τις πιο σύγχρονες υπηρεσίες. Ο ξενώνας αφανώς είναι το ιδανικό μέρος για να συνδυάσει κανείς την ξεκούραση στα σύγχρονα και ευρύχωρα δωμάτια, αλλά και τη διασκέδαση, αφού βρίσκεται μία ανάσα μακριά από το κέντρο της Αράχοβας. Παραδοσιακό χαρακτήρα με μοντέρνες πινελιές διαθέτουν και τα δωμάτια του all-inclusive ξενοδοχείου Domotel Anemolia, όπου η απλότητα και η ρουστίκα άποψη έχουν θέα το μοναδικό δελφικό τοπίο. Το Ρίγας Hotel είναι ένα μικρό, παραδοσιακό ξενοδοχείο στο κέντρο της Αράχοβας και σε πολύ μικρή απόσταση από ταβέρνες, καφετέριες, μπαρ και καταστήματα. Σε ιδανική τοποθεσία από το κέντρο βρίσκεται και το ξενοδοχείο Λικόρια, το οποίο συνδέει την παραδοσιακή αισθητική με την πολυτελή διαμονή. Στο λιβάδι, δίπλα σε πυκνό έλατο δάσος, θα βρείτε το VIP Salé, ένα καταφύγιο άνεσης και πολυτέλειας που προσφέρει υψηλού επίπεδου υπηρεσίες εισάξιες ενός ξενοδοχείου 5 αστέρων. Αφού λοιπόν τακτοποιηθείτε στο κατάλημα, η ημέρα είναι όλη μπροστά σας για να ανακαλύψετε τις μοναδικές δραστηριότητες που προσφέρονται στο χιονοδρομικό κέντρο του Παρνασσού. Στο μεγαλύτερο και πιο δημοφιλές χιονοδρομικό της Ελλάδας, θα βρείτε τις πιο συναρπαστικές επιλογές για σκι και snowboard, με σχολές εκμάθησης και καταστήματα ενοικίασης εξοπλισμού με όλα τα απαραίτητα. Για εκείνους που απλώς θέλουν να εξερευνήσουν το χιονοδρομικό, μπορούν με τη βοήθεια των τελεφερίκ να βρεθούν στα σαλέ, όπου θα απολαύσουν ένα ζεστό ρόφημα με θέα τις χιονισμένες πίστες του Παρνασσού. Κατεβαίνοντας από το βουνό του Παρνασσού, είναι η τέλεια στιγμή για να απολαύσετε τις τοπικές γεύσεις σε κάποιο εστιατόριο. Ξεκινώντας από το κέντρο της Αράχοβας στην πετρόκτιστη ταβέρνα το Αγνάντιο, θα γευτείτε τη τοπική κουζίνα δίπλα στο αναμένο τζάκι με θέα στο ρολόι, το πιο γνωστό αξιοθέατο της περιοχής. Λίγα μέτρα μακριά βρίσκεται η ταβέρνα Δασαργύρης, το διαχρονικό στέκι για τους κρεατοφάγους, με το μενού να διαθέτει πολλές και νόστιμες επιλογές. Μία ακόμη επιλογή που αντέχει στον χρόνο είναι το καφενείο του Ζάμπα, ένα ιστορικό μαγαζί στην Αράχοβα που σερβίρει εκτός από καφέ τοπικές συνταγές με μεζέδες, πίτες, τυριά και γλυκά. Εκτός από την παραδοσιακή γαστρονομία, η Αράχοβα διαθέτει πια αρκετές επιλογές σε all-day bar μαγαζιά που συνδυάζουν γκουρμέ φαγητό και απολαυστικά κοκτέιλ για όσους θέλουν να εξερευνήσουν και την κοσμοπολίτικη πλευρά της. Στο top 3 αυτών των μαγαζιών βρίσκεται το Barile Resto Vino Bar, το οποίο βρίσκεται στην κεντρική πλατεία Λάκα και προσφέρει στους επισκέπτες ελληνικά πιάτα στην πιο μοντέρνα εκδοχή τους, αλλά και εξαιρετικά ποτά και κοκτέιλ. Ακόμα και για εσάς που ψάχνετε να φάτε κάτι στα γρήγορα, λίγο πριν ξεκινήσει η εξερεύνηση στα κοντινά χωριά, στο Perfetto Central θα βρείτε πολλές επιλογές σε πρωινό και διάφορα σνακ. Αφού δοκιμάσετε όλα όσα πρέπει στην Αράχοβα, αξίζει να επισκεφτείτε σε κοντινή χιλιομετρική απόσταση τη λιβαδιά και τις πηγές κρύας. Εκεί θα βρείτε την ταβέρνα το Ταξίμι, όπου η ελληνική κουζίνα προσφέρεται στο πιάτο σας με πλήθος ψητών και μαγειρευτών φαγητών σε ένα χώρο που φωνάζει παράδοση. Μετά το φαγητό, είναι απαραίτητη και μια βόλτα για έναν απογευματινό καφέ στο Prestige Café Bar. Αν ψάχνετε για ένα μέρος που να συνδυάζει φυσικό τοπίο, παραδοσιακή ομορφιά αλλά και κορυφαίες επιλογές σε διαμονή, φαγητό και διασκέδαση, τότε η Αράχοβα σας περιμένει.